Και τώρα έχω πάρει τσελεπίδι για να με ενημερώσει τι γίνεται στο Νότο, αλλά και για την πρόταση της ημέρας. Πάρει χθες βγήκε η Watford, νομίζω. Καλησπέρα. Καλά ρε Κώστα. Καλά ρε Πάρη, είναι δυνατόν. Αφού δεν το μίλησες, είναι δυνατόν. Πώς να μην δεν βγει. Δεν το είπα, ναι. Δεν το... το έπαιξα όμως, να ξέρεις. Βέβαια, και δεν ήταν κι άσχημη απόδοση, έτσι. Δεν είναι 2,40 κάπου εκεί. 2,55 και όταν το. 2,55 Κώστα, με ενισχυμένη απόδοση. Όταν το είπες, πήγε 2,53. Μάλλον μας ακούνε Κώστα και με το παραπάνω. Εννοείται. Μας ακούνε οι Book που είναι παλιοί παίκτες μπάσκετ. Και ειδικά ιντερνετικά. 100%. 100%. Οπότε αυτό σημαίνει ότι δεν μας ακούνε μόνο στη Βόρεια Ελλάδα. Μας ακούνε παντού, all around. Διαδικτυακά μέσα από το e-radio και το greekradio.gr. Έτσι ακριβώς. Πάντως το ερώτημα το οποίο είχε ο Δημήτρης Ανακτής την Κυριακή, αν τελικά ο Ολυμπιακός θα πάει με νέο προπονητή και όχι με υπηρεσιακό, και αν ο Κορμπαράν θα κάτσει κανονικά και θα προπονήσει αλλά και θα κοουτσάρει τον Ολυμπιακό σε αυτό το διπλό του ευρωπαϊκό ραντεβού που έχει για τον τρίτο προκριματικό γύρο του Europa League, απάντηση δίνεται ακόμα και από την τοποθέτηση του ίδιου του νέου τεχνικού του Ονειρεσοδεύκων και διάδοχου του Πέδρο Μαρτίντς, ότι ποια παρουσίαση έχουμε παιχνίδι την Πέμπτη. Ναι. Αυτό σημαίνει ότι θα κάτσει κανονικά στην άκρη του πάγκου. Απομένει να δούμε και πώς θα διαμορφωθεί το ρόστερ του Ολυμπιακού από εδώ και πέρα υπό τις οδηγίες του νέου του προπονητή. Η ΑΕΚ, η οποία εν Αθήνα έχει αρχίσει να μπολιάζει το Β' και το Τζαβέλα να κάνει χαβαλές στο Λιβάη Γκαρσία για την νέα του κόμωση, και τον Παναθηναϊκό να είναι έτοιμος να αναχωρήσει στην διάρκεια της αυρινής ημέρας για το δικό του διπλό ευρωπαϊκό ραντεβού και πρώτο βασικά με αντίπαλο την Σλάβια Πράγα σε ένα πολύ δύσκολο διπλό ραντεβού για την ομάδα του Ιβάν Γιοβάνοβιτ. Ο Στέλιος Αναστασιάδης έκανε λόγο για τον Άντλε Μεσού ή τον έκανε καζούρα εσύ? Όχι, παίζει φιλικό ΠΑΟΚ. Θα παίξει φιλικό ΠΑΟΚ. Ναι, γιατί είναι μια ομάδα την οποία την έφερε ή ήθελε να τη φέρει στην Ελλάδα ο Πανετολικός. Και να λοιπόν που και ο ΠΑΟΚ θα τον αντιμετωπίσει με τις δύο ομάδες να αντιμετωπίσουν μια την άλλη στην πρεμιέρα του προαθλήματος, έτσι. Νομίζω μετά θα πρέπει να απευθυνθούν αμφότεροι στον προπονητή του Άντλε Μεσού για το πώς παρουσιάστηκαν και για να δούνε πώς θα τους αντιμετωπίσουν σε αυτή την βραδινή ώρα στις 10 παρατέταρτο το Σάββατο. Σάββατο νομίζω, όχι, ναι. Τέλος πάντων στην πρεμιέρα του προβλήματος που έχει προγραμματιστεί για τις 19, τελικά 20 και 21. Σάββατο ΠΑΟΚ 10 παρατέταρτο. Σάββατο ΠΑΟΚ 10 παρατέταρτο. Η ώρα Τσάμπιο Λίγκ. Έτσι, και υπάρχει ένα πολύ μεγάλο ερώτημα το τι μελγενέστη για τις αγωνιστικές 2, 3 και 4, τη δεύτερη, τρίτη και τέταρτη, που είναι και οι μόνες αγωνιστικές οι οποίες έχουν τεθεί μετά την πρώτη υποσυζήτηση, γιατί μετά υπάρχει διακοπή για το τελευταίο παιχνίδι της Εθνικής εν Ελλάδη, αλλά και γενικότερα για τις δύο αγωνιστικές της Εθνικής για το Nations League, που η Εθνική θα παίξει ξανά στο Πανθεσσαλικό, ναι, στο Βόλο. Και μια και έχουμε σήμερα παιχνίδι για τον τρίτο προκριματικό γύρο του Champions League, Champions League, θα πάμε σε μια ομάδα την οποία θα την γνωρίσουμε σιγά σιγά στις 10 παρατέταρτο, ναι, ναι. Union Saint-Gilloise, και εγώ έψαξα να δω από πού είναι αυτή η ομάδα. Βέβαια, εκπληκτική πορεία. Από το Βέλγιο, εκπληκτική πορεία. Θα τη στηρίξουμε γιατί ξαφνικά κατρακυλάει ο άσος της κόντρας στη Rangers στο 2.60, νίκη δηλαδή για τους Βέλγους σε αυτό το πρώτο παιχνίδι των δύο ομάδων για το τρίτο προκριματικό γύρο του UEFA Champions League. Μάλιστα. Ωραία, Πάρη, σε ευχαριστούμε για το ρεπορτάζ και για καλό την πρόταση. Φινάλε, να είσαι καλά, καλή συνέχεια.